ποιητή αυτό αρχαίο, όμως εγώ τον λέω νέο. Γιατί τα λόγια ενός μικρού φαίνονται πιο φρέσκα από αυτά ενός ζωντανού. Αυτός είναι ο Κώστας Βάρναρης και το ποίημα που διάλεξα να σας απαγγείλω είναι η Μοιραίη. Δείτε λοιπόν τι εννοώ όταν λέω ότι τα λόγια του είναι φρέσκα και μυρίζουν άνοιξη. Λέει ο ποιητής. Του ενός πατέρας χρόνια 10 παράλυτος ίδιος τυχιό. Του άλλου κοντοημύρη γυναίκα, στο σπίτι λιώνει από χτυκιό. Στο παλαμίδι δυος του μάζει και η κόρη του γιαβεί στο κράζι. Φταίει το ζαβό το ριζικό μας. Φταίει ο Θεός που μας μισεί. Φταίει το κεφάλι το κακό μας. Φταίει πρώτα απ' όλα το κρασί. Ποιος φταίει? Κανένα στόμα δεν το βρε και δεν το είπε ακόμα. Έτσι στη σκοτεινή ταβέρνα πίνουμε πάντα μας κυφτή. Σαν τα σκουλίκια κάθε φτέρνα, όπου μας έβρι μας πατεί. Δειλή μοιραίη κι άβουλη αντάμα, προσμένουμε ίσως κάποιο θαύμα. Αίτημα της εποχής και της κοινωνίας όπου ζω είναι να ελευθερωθεί το άτομο, να εξαγνιστεί και να αισθανθεί τις υποχρεώσεις που έχει. Όχι μόνο απέναντι στον εαυτό του, αλλά και στη συναναστροφή του με τους γύρω.